Η βελανιδιά είναι το δέντρο που οι αρχαίοι άκουγαν για να μιλήσουν με τους θεούς. Το δέντρο που οι Δρυΐδες θεωρούσαν πύλη ανάμεσα στη γη και τον ουρανό. Το δέντρο που θεράπευε πληγές, σταματούσε αιμορραγίες και προστάτευε από δηλητήρια. Το δέντρο που ακόμη και σήμερα στέκεται σαν σύμβολο δύναμης, σοφίας και αντοχής. Η βελανιδιά δεν είναι απλώς ένα δέντρο, είναι ιστορία, μνήμη και μαγεία. Η βελανιδιά είναι μεγάλο, μακρόβιο, φιλοβόλο δέντρο που φτάνει σε ύψος έως και 30 μέτρων. Τα φύλλα της είναι έλωβα, λία και ανοιχτόχρωμα και εμφανίζονται την ίδια περίοδο με τα κυπελόμορφα άνθη. Ο καρπός του φυτού, η βάλανος, έχει χαρακτηριστικό μακρύ ποδίσκο και γεύση που θυμίζει κάστανο. Η ανθοφορία πραγματοποιείται από τον Απρίλιο έως τον Μάιο, ενώ η συλλογή των μερών του φυτού γίνεται ανάλογα με τη χρήση και την εποχή. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Quercus robur. Η ελληνική ονομασία είναι δρύς ή έμισχος. Υπάρχουν όμως και άλλες τοπικές ή λαϊκές ονομασίες όπως δρύς, δρυγιάς, γλυκοδρυγιάς, ντρυγιάς, ρουμπάκι, ρένια, βαλανιδιά, αρία ή ατζίλακας, μαλωτή ή αγριοβελανιδιά, κατσοπρίνη, ρουπάκι, ροτσόκι, δέντρο, φυγός. Εάν κάποιος γνωρίζει κι άλλες ονομασίες, ας αφήσει ένα σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Μέρη της βελανιδιάς με δραστικές ουσίες είναι τα φύλλα, τα σπέρματα, οι κικίδες, οι χαρακτηριστικοί όζοι που σχηματίζονται στον φλοιό από παρασιτικούς οργανισμούς, καθώς και ο φλοιός των νεαρών κλαδιών. Η φλούδα από τα νεαρά κλαδιά συλλέγεται καλύτερα τον Μάιο, ενώ τα βελανίδια μαζεύονται τον Οκτώβριο. Όσο για τις κικίδες, θεωρούνται ανώτερες οι τουρκικές και ιδιαίτερα όσες προέρχονται από το Χαλέπι, επειδή είναι μεγαλύτερες, βαρύτερες, πιο σκληρές και πιο εύκολες στο άνοιγμα. Οι δραστικές ουσίες της βελανιδιάς περιλαμβάνουν τανίνες, γλυκοσίδια όπως η κερσιτρίνη και η κερσετόλη, γαλλικό οξύ, σάκχαρα, πικτίνη, καθώς και μέταλλα όπως ασβέστιο, μαγνήσιο και κάλιο. Οι καρποί της περιέχουν αιθέριο έλαιο, ρητίνες, τανίνες, άμυλο, πικρούς παράγοντες όπως η κερσιτρίνη και διάφορα μεταλλικά άλατα. Πολλοί ερευνητές έχουν εντοπίσει και ονομάσει παραπλήσιες ουσίες με διαφορετικές χρήσεις. Όμως, ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι κικίδες, τα χαρακτηριστικά οξυδωμένα εξογκώματα που σχηματίζονται στα φύλλα της βελανιδιάς από τα κεντήματα ενός εντόμου. Οι κικίδες έχουν σημαντικές ιδιότητες, με πιο αξιοσημείωτη το κικιδικό οξύ, το οποίο διαλύεται στο ινόπνευμα και βάφει τα μαλλιά με βαθύ, όμορφο μαύρο χρώμα. Γι' αυτό και οι κικίδες διατίθενται στο εμπόριο, αν και η έβρεσή τους απαιτεί συνήθως αρκετό ψάξιμο. Η δρύς, το γνωστό δέντρο που απλώνεται σε ολόκληρη την Ευρώπη, εκτός από την εξαιρετική ξυλία της, μας προσφέρει και ουσίες με σημαντική θεραπευτική αξία. Η φλούδα του δέντρου χρησιμοποιείται σε έγχυμα για την αντιμετώπιση των αιμορροίδων, της διάρειας, της χρόνιας δυσεντερίας, των εντερικών αιμορραγιών και των μητροραγιών. Εξωτερικά, το αφέψιμα δρά ως ισχυρός τυπτικός σε πληγές του δέρματος, εγκάβματα, φλεγμονές της στοματικής κοιλότητας όπως άφθες και ουλίτιδα, καθώς και σε πονόδοντο και φαρυγγίτιδα. Εφαρμόζεται επίσης ως έλαιο για τον καθαρισμό του δέρματος, ιδιαίτερα κατά των φακίδων, αλλά και για την ανακούφιση της οταλγίας. Η φλούδα των νεαρών κλαδιών, ιδιαίτερα στυπτική και τονωτική, μπορεί να δώσει ένα αποτελεσματικό έγχυμα. 1 λίτρο βραστό νερό πάνω σε 3 κουταλιές της σούπας ξερή φλούδα, που μένει σκεπασμένο για 10-15 λεπτά, ώστε να απελευθερωθούν οι δραστικές ουσίες. Το έγχυμα αυτό χρησιμοποιείται εσωτερικά ως πόσιμο ή εξωτερικά ακόμη και ως κλείσμα για αιμορροίδες, προβλήματα του προκτού και διαταραχές της εμίνου ρύσεως. Με έγχυμα βελανιδιάς,
Ο ιατροδιδάσκαλος Διονύσιος Πύρος ο Θεσσαλός θεράπευε το 1850 όχι μόνο αιμορροίδες, αλλά και διάρρεια, χρόνια δυσεντερία και διαλείπουσες θέρμες. Το αφέψιμα της φλούδας θεωρείται ωφέλιμο στις αιμοπτήσεις, είτε από φυματίωση είτε από άλλη αιτία, στις εντερικές αιμορραγίες και στις μητρορραγίες. Είναι κατάλληλο για γαργάρες, για πλύσεις ή για εσωτερική χρήση σε παθήσεις του σπλήνα, της εντερίτιδας και της βρονχοκύλης. Οι γαργάρες βοηθούν επίσης σε ερεθισμένες αμυγδαλές, χαλάρωση των ούλων και στοματίτιδων. Με ταυτόχρονη εσωτερική και εξωτερική χρήση, η φλούδα της βελανιδιάς θεωρείται εξαιρετικό βοήθημα για τους κυρσούς. Για πολεμένο λαιμό, οι γαργάρες με αφέψιμα φύλλων βελανιδιάς προσφέρουν ανακούφιση, ενώ όταν το αφέψιμα καταναλώνεται, βοηθά στη μείωση του πυρετού. Χάρη στις αντισηπτικές της ιδιότητες, η βελανιδιά χρησιμοποιείται και για πλύσεις πληγών ή ερεθισμών του δέρματος. Ο Γαληνός αξιοποιούσε τη φλούδα της βελανιδιάς ως αιμοστατικό για τη θεραπεία της λευκόριας και της δυσεντερίας. Ακόμη και σήμερα, το αφέψιμα θεωρείται κατάλληλο για τη λευκόρια και τη βλενόρια, με πλύσεις της ουρήθρας και του κόλπου. Αφέψιμα από 25 γραμμάρια φλούδα σε 1 λίτρο νερό που βράζει, μέχρι να εξατμιστεί το 1 τρίτο και εμπλουτίζεται με λίγη στύψη. Χρησιμοποιείται για επαλήψεις και θεραπεύει γρήγορα τις χιονίστρες. Καβουρτισμένα και αλεσμένα βελανίδια πρασμένα σε νερό χρησιμοποιούνται παραδοσιακά ως φάρμακο κατά του κοκκίτη. Άλλες ενδείξεις που καταγράφει ο γιατρός Jean Valnet είναι η ακράτεια ούρων στα παιδιά, η ελώδης πυρετή και η αύξηση του όγκου της σπλήνας. Για τη διάρρεια και τη δυσεντερία, η βελανιδιά χρησιμοποιείται κυρίως ως έγχημα. 4 με 10 γραμμάρια ξηρού βοτάνου σε 1 φλιτζάνι βραστό νερό που μένει για 5 έως 15 λεπτά. Το έγχημα καταναλώνεται 3 έως 4 φορές την ημέρα. Εξωτερικά, η βελανιδιά εφαρμόζεται ως στυπτικό αφέψιμα 5 γραμμάρια αποξηραμένης φλούδας σε 1 λίτρο νερό. Για πληγές, ερεθισμούς και φλεγμονές του δέρματος. Το λάδι της, σε 2 έως 3 σταγόνες, χρησιμοποιείται παραδοσιακά για την ανακούφιση πονοκεφάλων και οταλγίας, ενώ αλυφές και κρέμες από βελανιδιά εφαρμόζονται στις φακίδες για να τις μειώσουν. Για το έγχημα της βελανιδιάς ρίχνουμε 1 μπρίκι καυτό νερό, περίπου 1,5 ποτήρι, πάνω σε 1 κουταλιά της σούπας φύλλα. Αφήνουμε το μείγμα για 10 λεπτά και στη συνέχεια το σουρώνουμε. Το υγρό χωρίζεται σε 3 φλιτζάνια που πίνουμε πρωί, μεσημέρι και βράδυ σε περιπτώσεις διάρρειας, ακράτειας ούρων και λευκόριας. Το αφέψιμα της βελανιδιάς παρασκευάζεται με 5 γραμμάρια φλούδας σε 1 λίτρο νερό που βράζει για περίπου 10 λεπτά. Στη φυματίωση χορηγείται 3 φορές την ημέρα, ενώ για τις υπόλοιπες παθήσεις αρκεί 1 δόση καθημερινά. Το αφέψιμα και το έγχημα της φλούδας χρησιμοποιούνται και εξωτερικά σε τοπικά λουτρά, μπιντέ για αιμορροίδες, ραγάδες του προκτού, λιχίνες και διάφορες δερματοπάθειες. Ένα ζεστό ποδόλουτρο διάρκειας 20 έως 30 λεπτών κάθε μέρα βοηθά στις χιονίστρες και στη δυσοσμία των ποδιών που υδρώνουν. Τέλος, όταν το αφέψιμα της φλούδας προσθεθεί στο νερό του μπάνιου, δρά τονωτικά και είναι ιδιαίτερα ωφέλιμο για όσους υποφέρουν από γενική αδυναμία ή ραχιτισμό. 3 έως 4 σταγόνες από το λάδι που εξάγεται από τα βελανίδια καταπραίνουν τους πόνους των αυτιών και με απαλές επαλήψεις στις φακίδες του προσώπου τις μειώνουν αισθητά. Για το φυσικό μαύρισμα των μαλλιών χρησιμοποιούνται οι κικίδες. Βράζονται μαζί με βρόχινο νερό και ξύδι, δημιουργώντας ένα παραδοσιακό διάλειμμα που σκουραίνει τη τρίχα με βαθύ φυσικό χρώμα. Ο λεπτοαλεσμένος φλίγος της βελανιδιάς, όταν εισπνέεται ελεύθερα, έχει αποδειχθεί ωφέλιμο στα πρώιμα στάδια της φυματίωσης. Δεν είναι τυχαίο ότι οι βυρσοδέψες που δουλεύουν καθημερινά με τον φλοιό της βελανιδιάς σπάνια προσβάλλονται από την ασθένεια. Ένα θεραπευτικό σνιφ παρασκευάζεται από φρέσκο φλοιό. Συλλέγεται την άνοιξη, ξηραίνεται καλά και αλέθεται σε πολύ λεπτή σκόνη έτοιμη για χρήση.
Οι παλιοί βοτανολόγοι πίστευαν ότι η λεπτή μεμβράνη που καλύπτει το βελανίδι σταματούσε το αίμα που έβγαινε με τον βήχα. Η σκόνη του βελανιδιού, όταν λαμβανόταν μέσα σε κρασί, θεωρούνταν διουρητική. Ένα αφέψιμα από βελανίδια και φλοιό βελανιδιάς, βρασμένο με γάλα, χρησιμοποιούνταν ως αντίδοτο για δηλητηριώδη βότανα και φάρμακα. Το αποσταγμένο νερό από τα νεαρά βλαστάρια της βελανιδιάς θεωρούνταν ωφέλιμο τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά για την καταπράινση φλεγμονών. Ο Γαληνός χρησιμοποιούσε τα κοπανισμένα φύλλα της βελανιδιάς για την επούλωση πληγών, αξιοποιώντας τις ισχυρές τυπτικές και αντισηπτικές τους ιδιότητες. Το βρύο της βελανιδιάς χρησιμοποιούνταν στην αρχαία Αίγυπτο ως φυσική μαγιά για το ψωμί. Στην Τουρκία και στις αραβικές χώρες, τα βελανίδια παραχώνουν για λίγες μέρες τη γη, ώστε να χάσουν την πικράδα τους. Στη συνέχεια, τα ξηραίνουν, τα καβουρντίζουν και τα αναμειγνύουν με ζάχαρη και αρωματικά φυτά, φτιάχνοντας τον παραδοσιακό παλαμούδ και τον ρακαχού καφέ. Ένα ρόφημα ελαφρύ και πολύ εύπεπτο. Στη Γαλλία παρασκευάζουν το λεγόμενο καφέ των γλυκοβελανιδιών, καφέ de gland doux, που χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις δυσπεψίας και διάρειας ως απαλό καταπραϊντικό υποκατάστατο του καφέ. Η υπερβολική κατανάλωση βελανιδιάς μπορεί να προκαλέσει νεφρικές, στομαχικές και καρδιαγγειακές διαταραχές. Η φλούδα της, λόγω των έντονων στυπτικών ιδιοτήτων της, δεν πρέπει να χρησιμοποιείται συχνά ή σε μεγάλες ποσότητες. Η υπερβολική μπορεί να οδηγήσει σε ερεθισμό του στομαχιού, εμετούς, δυσκυλιότητα ή πόνο στην καρδιά. Η χρήση της βελανιδιάς πρέπει να είναι πάντα μετρημένη, ειδικά όταν λαμβάνεται εσωτερικά. Η βελανιδιά είναι από τα αρχαιότερα δέντρα που συνδέθηκαν με δύναμη, αντοχή, σοφία και θεϊκή προστασία. Από την προϊστορία μέχρι σήμερα, οι άνθρωποι την είδαν σαν κάτι περισσότερο από δέντρο, σαν σύμβολο ζωής. Η βελανιδιά στην αρχαία Ελλάδα. Η βελανιδιά ήταν το ιερό δέντρο του Δία. Στη Δοδόνη, το αρχαιότερο μαντίο της Ελλάδας, οι ιερείς άκουγαν το θρώισμα των φύλων της βελανιδιάς για να ερμηνεύσουν τα μηνύματα του Θεού. Ήταν το πρώτο ηχομαντίο της ιστορίας. Η βελανιδιά συμβόλιζε δύναμη, αντοχή, προστασία, θεϊκή σοφία. Γι' αυτό και οι Έλληνες πίστευαν ότι όποιος κοιμόταν κάτω από βελανιδιά λάμβανε έμπνευση ή προφητικό όνειρο. Η βελανιδιά στους Κέλτες και τους Δρύδες. Για τους Κέλτες, η βελανιδιά ήταν το δέντρο της ζωής. Οι Δρύδες τελούσαν τελετές κάτω από τις μεγάλες βελανιδιές, θεωρώντας ότι εκεί η γη και ο ουρανός αγγίζονται. Το βελανίδι ήταν σύμβολο γονιμότητας, μακροζωίας, καλής τύχης και πίστευαν ότι όποιος κουβαλούσε ένα βελανίδι πάνω του ήταν προστατευμένος από κακοτυχία. Η βελανιδιά στη μαγεία και τη λαογραφία. Στη λαϊκή μαγεία, η βελανιδιά είναι δέντρο φύλακας. Προστατεύει από κακομάτι, δίνει δύναμη σε τελετουργίες, χρησιμοποιείται σε φυλακτά και το βελανίδι θεωρείται σύμβολο τύχης και νέας αρχής. Οι παλιοί έλεγαν ότι η βελανιδιά δεν πέφτει εύκολα, ούτε ο άνθρωπος που την έχει για σύμμαχο.